Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα πάλι θα παίξουμε. Και τι θα παίξουμε, τι θα φτιάξουμε. Λοιπόν, θα φτιάξουμε αυτόν εδώ, τον όμορφο χιονάνθρωπο. Δεν είναι κούκλος, ο κύριος. Κοίτα, που είναι και το κεφαλάκι. Λοιπόν, αυτός πάλι όπως πάντα είναι βάζο. Και τι βάζο είναι. Βάζουμε καραμελίτσες μέσα. Εδώ τις φάγαμε, έχουν μείνει μόνο 2. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Θα πάρουμε ένα βάζο, αυτό είναι του 1 κιλού το μέλι. Δηλαδή όπου και να πάτε να ζητήσετε βάζο του 1 κιλού, θα σας δώσουν αυτό το βάζο. Οπότε είναι στάνταρ το βάζο. Δεν θα βάλουμε βάζο μαρμελάδας, γιατί αυτό θέλουμε να είναι λίγο πιο χοντρούλης. Έτσι, γιατί στο άλλο που κάναμε, το νάνο, βάλαμε βάζο μαρμελάδας και το χοντρίναμε εμείς. Αυτός λοιπόν, επειδή δεν θα του κάνουμε σωματάκι, θα είναι μόνο έτσι, έχουν πέσει τη λέτα χιόνια και έχει φτάσει μέχρι εδώ, θα του βάλουμε βάζο από μέλι, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 3,5. Θέλουμε ένα νηματάκι τζιν, λευκό. Θέλουμε πολύ λίγο που θα είναι μέσα στο kit, πορτοκαλί για τη μυτούλα του. 2 ματάκια και ένα νήμα κρίσταλ όπως θέλετε εσείς. Δηλαδή σε ό,τι χρώμα θέλετε εσείς. Εγώ αυτόν έχω κάνει γαλάζιο, τώρα λέω να του κάνω και μια σύντροφο. Να το κάνουμε με πορτοκαλί, να το κάνουμε κοριτσάκι αυτό, έτσι. Και θέλουμε και 2 ξυλάκια. Τώρα μπορείτε να κόψετε από οποιοδήποτε δέντρο 2 κλαδάκια, γιατί έτσι κι αλλιώς αυτά μετά τα κολλήσουμε εμείς επάνω, όρθια. Οπότε από οπουδήποτε μπορείτε να βάλετε 2 κλαδάκια, έτσι, για χεράκια. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Πάμε παίξουμε. Λοιπόν, μαγική θηλιά, το ποντοδείκτη μας, μην τον ξεχάσουμε γιατί τον έχουμε ανάγκη. Λοιπόν, μαγική θηλίτσα και βάζουμε μέσα 6. Βελονάκι πάμε 3,5. Το ξαναλέω γιατί πολλές φορές ξεχνάω να σας πω το βελονάκι. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Εάν κάποιες από τις φύλλες πλέκουν χαλαρά, θα βάλουν το 3. Έτσι. Μην μου τον κάνετε δηλαδή να κουνιέται πολύ το κεφάλι του. Θέλω να είναι λίγο πιο συμπαγής. Οπότε αν πλέκεται πολύ χαλαρά θα μου βάλετε το 3 νούμερο, έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να διπλασιάσουμε, να τα κάνουμε 12. Δηλαδή σε κάθε θηλίτσα μέσα μπαίνουμε 2 φορές. 2, 4, εδώ. 6 εδώ. 8 εδώ. 10 εδώ. Και 12 στον ποντοδείκτη. Λοιπόν, όπως σας έχω πει χιλιάδες φορές, πρέπει να τελειώνουμε πάντα σε 2 μαζί στην ίδια τρύπα, σε όλες μας τις σειρές. Εάν δεν τελειώνουμε, πάει να πει ότι έχουμε κάνει την τελευταία μας σειρά λάθος και πρέπει να την ξυλώσουμε και να φτάσουμε ακριβώς στο ίδιο σημείο της από κάτω σειράς. Έτσι, γιατί αλλιώς θα βγει λάθος. Πάμε λοιπόν, σε αυτή εδώ τη σειρούλα τώρα θα κάνουμε ένα μόνο του, 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. 2 μαζί. Ένα μόνο του. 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 Και 2 μαζί είπαμε πάνω στον ποντοδείκτη. Λοιπόν,
είμαστε στη σειρούλα τώρα που θα κάνουμε πλέον 2 μόνα τους και 2 μαζί, έτσι. Βάζουμε πάλι αυτό εδώ στο τελευταίο και πάμε τώρα. 2 μόνα τους, 1, 2 μόνα τους, 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειρούλας μας αυτό, έτσι. 2 μόνα τους πάλι. 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, σε αυτή τη σειρούλα είμαστε 3 μόνα τους, 2 μαζί. 1, 2, 3 μόνα τους, 2 μαζί. 3 μόνα τους, 2 μαζί και πάμε μέχρι το τέλος της σειράς έτσι. Και πάμε τώρα στο 4 μόνα τους, 1, 2, 3, 4 μόνα τους και 2 μαζί. Γύρω πάλι, το ίδιο. 4 μόνα τους, 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε? 4 μόνα τους, 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειράς μας. Εδώ. Και θα πέσουν 2 μαζί στο τέλος. Στην επόμενη σειρά θα είναι 5 μόνα τους και 2 μαζί, 5 μόνα τους και 2 μαζί, 5 μόνα τους μέχρι εδώ. Στην επόμενη θα είναι 6 μόνα τους και 2 μαζί, 6 μόνα τους και 2 μαζί, 6 μόνα τους και 2 μαζί γύρω. Και στην τελευταία σειρά αυξήσεων θα είναι 7 μόνα τους και 2 μαζί, 7 μόνα τους και 2 μαζί, 7 μόνα τους και 2 μαζί, γύρω και τελειώνουμε σε 2 μαζί. Μόλις μου το φτάσετε στο 7, θα ανοίξω για να δούμε πόσες σειρούλες θα κάνουμε ίσιες μετά, έτσι. Λοιπόν, φτάστε μου το στο 7 και ανοίγω. Φτάσαμε λοιπόν στο 7 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 5, 6, 7 και 2 μαζί. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε εδώ στα 2 μαζί που θα κάνουμε τώρα, βάζουμε όπως έχουμε μάθει λοξά τον ποντοδείκτη μας. Και αυτό το κάνουμε ώστε να μπορούμε να μετρήσουμε εύκολα μετά τις ίσιες σειρές. Βάζουμε λοξά. 1 λεπτό να το πετύχουμε. Εκεί. Λοιπόν, τώρα λοιπόν ξέρουμε ότι μετράμε από εδώ και πάνω τις σειρούλες μας. Και κάνουμε τώρα 5 σειρές ίσιες, χωρίς αυξήσεις, χωρίς τίποτα, για να κάνουμε το μεσαίο κομμάτι του το κεφαλάκι, έτσι. Οπότε μου κάνετε 5 σειρές ίσιες και ανοίγω μετά για να αρχίσουμε να κλείνουμε, να του κλείσουμε λίγο το κεφάλι, έτσι. Συνεχίστε. Λοιπόν, κάναμε 1, 2, 3, 4, 5 σειρούλες, έτσι. Έτσι μπορούμε και τις μετράμε, βλέπετε παιδιά. Εκεί που είναι ο ποντοδείκτης, 1, 2, 3, 4, 5. Παίρνουμε ευθεία αυτό τον πόντο, το δεύτερο από την αύξησή μας και το πάμε τάκ, νάτος. Βγάζουμε τώρα εδώ και τον βάζουμε στη θέση του. Εκεί. Αυτό το κάνουμε, να ξέρετε, σε όλα τα μιγκουρούμια, έτσι, δηλαδή συγχρόνως είναι και ένα μαθηματάκι, Λοιπόν, πάμε τώρα να κλείσουμε, αφού ανοίξαμε μέχρι το 7, πάμε να κλείσουμε από το 7. Έτσι, κάναμε 5 σειρές και πάμε να κλείσουμε από το 7, αντίθετα. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και κλείσιμο. Θα κάνουμε λίγο το αόρατο και πιο κάτω, εάν θέλετε, μπορούμε να κάνουμε το κανονικό. Για όσους δυσκολεύονται, κάνουν από την αρχή το κανονικό κλείσιμο, έτσι. Γιατί αυτό είναι λίγο ζώρικο, έτσι. Λοιπόν, 1, ξανά. 2, 3,
4, 5, 6, 7. Παίρνουμε την γλωστούλα την μπροστινή από εδώ και την μπροστινή από εκεί. Τώρα, στις παραπάνω σειρές που θα πέφτει από κάτω από το κεφαλάκι, δεν μας πειράζει, δεν είναι ανάγκη να κάνουμε το όρατο, μπορούμε να κάνουμε το κανονικό μας κλείσιμο, έτσι. Να κάνουμε κάνα 2 σειρούλες αυτό δηλαδή και μετά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και κλείσιμο. Ωραία. Έτσι μέχρι το τέλος της σειράς μου πάτε, έτσι. Τελειώσαμε σε κλείσιμο, άρα είμαστε σωστοί, έτσι. Πάμε τώρα λοιπόν να πάμε στα 6, Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και κλείνουμε. Να το πιάσουμε σωστά. Εκεί, το πιάσαμε. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, για τις αρχάριές μου, για να μην μου μπερδεύουνε τι κλείνουν και που πατάνε. Βάζουμε το νυχάκι μας εδώ. Ξέρουμε ότι αυτή είναι η τρύπα που πρέπει να μπούμε μετά. Εδώ. Πιάνουμε τα 2 σπαγκάκια τα προηγούμενα. Εκεί. Τα κλείνουμε. Ωραία. Και ξέρουμε ότι η επόμενη μας τρύπα είναι αυτή. Μη μου μπείτε εδώ γιατί θα προσθέσετε πόντο. Εδώ. Έτσι. Πάμε πάλι. Τα ίδια μέχρι το τέλος. 1, 2, 6, κλείσιμο μέχρι το τέλος σειράς. Έτσι. 3. Λοιπόν, είμαστε στο 5 τώρα, έτσι. Εδώ κλείσαμε κανονικά, κλείσαμε τη σειρά. 1, 2, 3, 4, 5 και κλείσιμο σε όλη τη σειρά. Μέχρι τον ποντοδείκτη. Τελειώστε μου και το 5 και στο 4 δεν χρειάζεται πλέον να κάνουμε αόρατο κλείσιμο. Μπορούμε να κάνουμε κανονικό. Έτσι. Λοιπόν, πάμε στο 5 να την τελειώσουμε τη σειρά και να πάμε στο 4 μετά. Έτσι, 5. Τελειώστε μου τη σειρά. Λοιπόν, πάμε στο 4 τώρα. 1, 2. Τώρα μπορούμε να κλείνουμε κανονικά. 3, γιατί δεν φαίνεται. Είναι από κάτω. 4. Και τα επόμενα 2 μαζί. Να το. Οπ. Πάμε. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί μέχρι το τέλος, έτσι. 4 και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος σειράς. Πάμε στο 3. 1, 2, 3 και 2 μαζί. Πάμε πάλι. 1. Έτσι μέχρι το τέλος σειράς. 2, 3. Μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, είμαστε στο 2 τώρα. 1, 2 και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς. 1, 2 και 2 μαζί, έτσι. Μέχρι το τέλος της σειράς. Τώρα, πριν κάνουμε το 1, τραβάμε λίγο την κλωστούλα μας, την κρατάμε για να μην μας πέσει μέσα και αρχίζουμε να γεμίζουμε καλά το κεφαλάκι. Πολύ καλά.
Γύρω, γύρω. Τι άλλο θέλει. Καλά είμαστε εκεί και αν χρειαστεί ξαναγεμίζουμε, έτσι που θα χρειαστεί, αλλά αφού κάνουμε το λεμουδάκι. Λοιπόν, ξαναπιάνουμε τώρα αυτό και κλείνουμε το ένα, ώστε να συμπληρώσουμε αν χρειάζεται εδώ. Γι' αυτό εγώ το έχω πάει προς τα κάτω αυτό, ώστε αν χρειαστεί να συμπληρώσουμε από πάνω που θα χρειαστεί. Έτσι, ωραία. Πάμε να πιάσουμε πάλι το βελονάκι μας και κλείνουμε τώρα ένα και κλείσιμο, έτσι. Ξέρουμε πώς το κάνουμε. Ένα. Τώρα εδώ είναι λίγο ζώρικο, πάντα. Ένα, σφίγγουμε και κλείσιμο. Εκεί. Ένα. Το σφίγγουμε και κλείσιμο και το ξανασφίγγουμε. Δηλαδή στις τελευταίες σειρές, παιδιά, σφίγγουμε. Εκεί. Ένα. Και κλείσιμο, γύρω-γύρω, πολύ σφιχτά, έτσι. Τελειώσαμε και το ένα και κλείσιμο. Τώρα, αντί να βάλουμε τον ποντοδείκτη εδώ, τον βάζουμε λοξά, είπαμε, και μου κάνετε 2 σειρές, εκεί, και μου κάνετε 2 σειρές ίσχες, χωρίς ανοίγματα, χωρίς κλεισίματα. Μου γεμίζετε πολύ καλά εδώ, έτσι, και το λεμουδάκι, γιατί 2 σειρούλες είναι το λεμουδάκι, και το λεμουδάκι να γεμίσει μέχρι πάνω, για να συνεχίσουμε μετά να ανοίξουμε το βαζάκι, το καπάκι από το βαζάκι, αυτό το κεφαλάκι μας. Έτσι. Λοιπόν, φτιάξτε μου και αυτό, 2 σειρές ίσχες, γεμίστε το μου καλά και ανοίγω για να συνεχίσουμε, έτσι. Λοιπόν, κάναμε τις 2 σειρούλες τις ίσχες με τους 12 πόντους που έχουμε φτάσει. Και τώρα τι θα κάνουμε? Τώρα θα αρχίσουμε να ανοίγουμε ώστε να φτάσουμε στη διάμετρο του καπακιού. Περίπου είναι ακριβώς, όχι δεν είναι περίπου, είναι ακριβώς η διάμετρος που έχουμε και στο κεφαλάκι. Οπότε αφού φτάσαμε στα 7 και άνοιγμα, θα πρέπει και εδώ να φτάσουμε στα 7 και άνοιγμα. Εδώ λοιπόν έχουμε 12 πόντους για να μην μπερδεύεστε. Όταν ξεκινάμε με 6, διπλασιάζουμε και γίνονται 12 όταν ξεκινάμε, έτσι. Άρα, μετά το 12 το διπλασιασμό, τι κάνουμε, ποια σειρά έχουμε πει ότι κάνουμε? Κάνουμε ένα μόνο του 2 μαζί, έτσι. Όπως ανοίγουμε τον κύκλο. Αφού λοιπόν ήδη εδώ είμαστε στο 12, είναι σαν να έχουμε φτάσει στο διπλασιασμό. Άρα είναι η σειρά που κάνουμε ένα μόνο του 2 μαζί, για να μην μπερδεύεστε και να μάθετε πώς γίνονται τα μιγκουρούμι, γιατί δεν είναι να φτιάξουμε μόνο το χιονανθρωπάκι, είναι να μπούμε στη λογική του πώς φτιάχνουμε τα κουκλάκια γενικώς, έτσι. Λοιπόν, αφού έχουμε 12, είναι τώρα η σειρά να κάνουμε το ένα μόνο του 2 μαζί. Πάμε να το κάνουμε. Τώρα θα μας δυσκολεύει λίγο το κεφαλάκι, αλλά δεν πειράζει. Ένα μόνο του, 2 μαζί. Ένα μόνο του, 2 μαζί. Η πρώτη σειρούλα είναι λίγο, γιατί είμαστε στο κεφαλάκι ακόμα. 2 μαζί. Ένα μόνο του. 2 μαζί. Ωραία. Ένα μόνο του. Πολύ ωραίο δωράκι αυτό. 2 μαζί. Είπαμε ότι φέτος τα δωράκια μας θα τα κάνουμε όλα μόνοι μας, έτσι. Γιατί είναι ανεκτήμητη πλέον η αξία τους. Δεν είναι σαν τα γλυκά. Ένα μόνο του.
2 μαζί. Ένα μόνο του. Και πάνω στον ποντοδείκτη μας τα 2 μαζί, όπως έχουμε πει πάντα ότι πρέπει να πέφτουν, έτσι. Να σφίξουμε λίγο αυτό εκεί. Θέλουμε να είναι λίγο σφιχτούλι. 2 μαζί εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα στα 2 μόνα τους. Βάζουμε τον ποντοδείκτη μας πάλι. Εκεί. Και πάμε στα 2 μόνα τους και 2 μαζί τώρα. 1, 2 και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειρούλας μας, για να μην σας κουράζω, ετοιμάστε μου και πάμε μετά στα 3. Λοιπόν, 2 μόνα τους είπαμε και 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειράς. Πάμε τώρα στα 3 μόνα τους και 2 μαζί. 1, 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί. Ανοίγουμε τώρα πάλι δηλαδή. 3 μόνα τους. Και 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, πάμε τώρα στα 4 μόνα τους. Τελειώσαμε τη σειρά με τα 3. 1, 2, μου σφίγγεται έτσι. 3, 4 και 2 μαζί. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο πάμε μέχρι το τέλος της σειράς τώρα, έτσι. Πάμε τώρα στη σειρούλα που είναι 5 μόνα τους και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4, 5 και 2 μαζί. Πάλι το ίδιο μέχρι το τέλος της σειράς. Μετά όμως θέλω να μου κάνετε, για να μην σας κουράζω, να μου κάνετε το 6, αφού τελειώσετε το 5 και 2 μαζί γύρω-γύρω, μετά θα μου κάνετε το 6 και 2 μαζί γύρω-γύρω και μετά θα μου κάνετε και το 7 και 2 μαζί γύρω-γύρω, για να ανοίξω να σας πω πώς θα πάμε μετά να του κάνουμε το ίσιο του κομμάτι. Δηλαδή εμείς τώρα είμαστε εδώ. Θέλουμε το 6 και το 7 ακόμα. Μετά λοιπόν, μόλις φτάσουμε εδώ, μόλις φτάσω κι εγώ κι εσείς, θα σας δείξω πώς θα κάνουμε το ίσιο κομμάτι. Λοιπόν, είμαστε στο 5, θα μου κάνετε το 5 γύρω-γύρω, θα μου κάνετε το 6 γύρω-γύρω και θα μου κάνετε και το 7 και άνοιγμα γύρω-γύρω, έτσι. Και ανοίγω μετά να συνεχίσουμε το ίσιο κομμάτι. Λοιπόν, τελειώσαμε και το 7 και 2 μαζί και είμαστε ακριβώς ίσα με το καπάκι. Είναι μετρημένο, παιδιά μου, μην ανησυχείτε καθόλου, έτσι. Να το. Πάμε τώρα λοιπόν να κάνουμε 11 σειρές ίσιες, χωρίς αυξήσεις. Οπότε βγάζουμε από εδώ τον ποντοδείκτη όπως έχουμε μάθει και τον βάζουμε εκεί που είναι το τελευταίο μας άνοιγμα. Με προσοχή, εκεί. Οπότε από εδώ και πέρα μπορούμε να μετράμε τις 11 σειρές χωρίς να έχουμε το νου μας, έτσι, να λέμε 1, 2, 3. Από εδώ και πέρα 11 σειρές. Θα πάρετε μετά ευθεία αυτό και θα το βρούμε, θα σας το έχω ξαναδείξει. Λοιπόν. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα κάνουμε όμως 3-4 σειρούλες, ώστε να κατέβουμε από το καπάκι, να μπορούμε να το κολλήσουμε και μετά με κολλημένο το καπάκι εμείς συνεχίζουμε, έτσι. Οπότε πάμε να κάνουμε 3-4 σειρούλες ίσιες, χωρίς αυξήσεις. Μην χάσουμε τον πρώτο πόντο, εδώ είναι, έτσι. Ωραία. Πάμε να κάνουμε 3-4 σειρούλες χωρίς αυξήσεις για να κατέβει προς τα κάτω, να μπορούμε να κολλήσουμε το καπάκι και να συνεχίσουμε, έτσι. Κάντε μου λοιπόν 4 σειρούλες. Τις κάνω κι εγώ και ανοίγουμε να κολλήσουμε το καπάκι μας για να κάνουμε τις υπόλοιπες μετά, έτσι. Λοιπόν, κάναμε και τις 4 σειρούλες, έτσι. Μετράμε. 1, 2, 3, 4. Πάμε ευθεία από εδώ και είμαστε εδώ. Άρα, εδώ βάζουμε, δεν χρειάζεται γιατί θα συνεχίσουμε πάλι ευθεία. Οπότε να αφήνουμε τον ποντοδείκτη εκεί που είναι. Και πάμε τώρα να ταΐσουμε καλά το κεφαλάκι. Γιατί θα κολλήσουμε το καπάκι και μετά, εάν δεν το γεμίσουμε πολύ καλά, θα κουνιέται. Βλέπετε πόσο παίρνει. Παίρνει.
Πρέπει να γεμίσουμε και το λαιμό του δηλαδή. Λίγο ακόμη το παίρνει. Εκεί. Καλά, καλά. Για να δούμε τώρα που είμαστε, να κουνιέται. Όχι, νομίζω ότι είναι καλά εκεί. Ωραία. Μια ιδέα ακόμα. Δεν χάνει το κόσμος. Καλύτερα. Να είναι πιο πολύ παρά πιο λίγο. Ωραία. Τελειώσαμε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Ωραία. Πάμε τώρα εδώ στο καπάκι. Βάζουμε αρκετή κολλίτσα. Παιδιά, δεν προτιμώ τη θερμόκολλα. Γίνεται και με θερμόκολλα, αλλά επειδή είναι ταχείας πήξεως, δεν μπορώ να το κουνήσω και να το πάω εκεί που θέλω. Γι' αυτό προτιμώ αυτή την κόλλα, έτσι. Δεν υπάρχει και κάποιος άλλος λόγος. Λοιπόν, αφού βάλαμε αρκετή κολλίτσα, πάμε εδώ και προσεκτικά τραβάμε, είδατε γιατί σας λέω ότι θέλω αυτή την κόλλα. Να το. Τραβάμε ώστε αυτό να μας έρθει ακριβώς, να το. Εκεί. Βλέπετε στις αυξήσεις μας. Εδώ δεν είναι οι αυξήσεις μας. Ωραία. Εκεί. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, το αφήνουμε λίγο να στεγνώσει. 2-3 λεπτά από ό,τι βλέπω θέλει. Εκεί. Και εμείς μπορούμε και να συνεχίσουμε να πλέκουμε. Λοιπόν, θέλω μετά από αυτό που έχουμε φτάσει μέχρι εδώ έχουμε κάνει τις 4 σειρές, έτσι. Τα αφήνουμε να στεγνώσει καλά. Εκεί. Το πιέζουμε και λίγο να κολλήσει το κεφάλι καλά. Και τα αφήνουμε. Λοιπόν, θα μου κάνετε από εδώ και κάτω άλλες 7. Πριν μου τις κάνετε αυτές, εάν θέλετε εδώ, μπορείτε να βάλετε και λίγη κολλίτσα γύρω-γύρω. Εγώ έχω βάλει εκεί. Για να είμαι και σίγουρη ότι βγάζοντας το καπάκι θα είναι σταθερό. Εκεί. Εγώ έχω βάλει στο άλλο. Βάλτε μου κι εσείς. Καλό είναι. Εκεί. Γύρω-γύρω. Λίγη κολλίτσα. Να σταθεί καλά. Είπαμε να το κάνουμε σωστά. Ωραία, και τώρα δεν κουνιέται με τίποτα το καπάκι. Λοιπόν, εγώ θα τα αφήσω εδώ να στεγνώσει τώρα και μετά θα του κάνω και εγώ τις άλλες 7 σειρούλες. Έτσι, λοιπόν, τα αφήνουμε εκεί. Πιέζουμε λίγο εδώ για να στεγνώσει καλά. Και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τις υπόλοιπες σειρές μας, έτσι. Λοιπόν, μου κάνετε άλλες 7 σειρούλες και ανοίγω μετά να κάνουμε το κοχυλάκι κάτω-κάτω και να του φτιάξουμε και το καπέλο, έτσι. Λοιπόν, κλείνω. Λοιπόν, κάναμε και τις 11 σειρές της ίσχυες και έχουμε φτάσει πλέον σε αυτό το σημείο. Σε αυτό. Πάμε να κάνουμε τα κοχυλάκια από κάτω. Είναι σαν να τρέχει το χιόνι, ας πούμε, με τη φαντασία μας. Λοιπόν, πάμε. Πηδάμε 1-2, παίρνουμε και κάνουμε 5 ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα. 1, 2, 3, 4, 5. Αυτό τώρα να σας πω την αλήθεια δεν χρειάζεται. Στάσου να το βγάλουμε. Δεν μας χρειάζεται. Ήταν για να μετρήσουμε τις σειρούλες. Λοιπόν, πάει αυτό. Πηδάμε. 1-2, πάμε εδώ και κάνουμε ένα άριχτο. Παίρνουμε πάλι κλωστούλα, πηδάμε 1-2, πάμε εδώ και κάνουμε πάλι 5. Κοχυλάκι άριχτο πάμε. Γύρω. Λοιπόν, ένα να κάνουμε και αυτό μαζί. 2, 3 ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα. 4 ποδαράκια. 5 ποδαράκια. Τα κάναμε λοιπόν. Πηδάμε πάλι τα 2 πόντους. Πάμε στον τρίτο και κάνουμε ένα άριχτο πάλι.
Πηδάμε πάλι 1, 2, πάμε εδώ και κάνουμε πάλι 5 ποδαράκια. Γύρω, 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 γύρω θα πάτε. Εάν χρειάζεται στο τέλος μία σταλίτσα να κλέψετε κάνα πόντο, ώστε να τελειώσετε εδώ με άριχτο, κάντε το. Κλέψτε ένα ποντάκι, εάν χρειαστεί, έτσι, που μπορεί και να μην χρειαστεί καθόλου. Εμένα, ας πούμε, στον άλλον, επειδή ήταν οι πόντοι και αυτοί, οι ίδιοι πόντοι είναι, δεν μου χρειάστηκε να κλέψω. Αν εσάς σας έχει βγει κανένας πόντος λιγότερος ή περισσότερος, μπορούμε να κλέψουμε και ένα πόντο, έτσι. Λοιπόν, τα ανοίγω μόλις φτάσω στο τέλος της σειράς, έτσι. Τελειώσαμε, να σας ενημερώσω ότι εδώ έκλεψα ένα πόντο. Για να έρθουνε. Λοιπόν, εκεί είμαστε. Τελειώσαμε. Δεν είναι κάτι λειτουργικό, δεν μας πειράζει. Όταν δεν είναι κάτι λειτουργικό, δεν μας πειράζει να κλέβουμε κανένα πόντο. Όταν όμως είναι κάτι που μετράει στους πόντους, τότε δεν κλέβουμε ποτέ. Τώρα κανονικά αυτό θέλει βελόνα. Να βρούμε τη βελόνα. Κάπου εδώ την είχα. Πού είναι η βελόνα? Λοιπόν, τη βρήκαμε τη βελόνα, εν τέλει. Είχε πέσει κάτω. Πάμε να την περάσουμε εδώ. Εκεί. Να το σφίξουμε. Και άλλη μία φορά. Δίπλα και να κάνουμε ένα κομπάκι για να μην μας φύγει. Εκεί. Και το περνάμε και από μέσα. Ωραία. Το σφίγγουμε και το κόβουμε. Λοιπόν, και το καπάκι του είναι έτοιμο. Και πάμε να το βάλουμε να το δούμε. Νάτι. Κούκλα δεν έγινε? Καλά, ακόμη θα γίνει, δεν έχει γίνει ακόμα. Είπαμε ότι αυτή την κάνουμε κοριτσάκι, θα της βάλουμε πορτοκαλί καπελάκι και πορτοκαλί κασκολάκι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα το σκουφάκι της. Τελειώσαμε, αυτό το αφήνουμε εκεί. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε το σκούφο. Λοιπόν, μαγική θηλίτσα. Με το νήμα το κρυσταλλάκι το κάνουμε το σκούφο, έτσι. Λοιπόν, στερέωμα. Και βάζουμε μέσα 8. Αλλά αυτή τη φορά βάζουμε μισά ποδαράκια. Γιατί το σκουφάκι της θέλουμε να γίνει λίγο πιο ανάλαφρο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ωραία, σφίγγουμε. Για να την έχει και τα μουστάκια εδώ και μας ζορίζει. Λοιπόν, βάζουμε το ποντοδείκτη μας όπως έχουμε μάθει εδώ, στον τελευταίο μας πόντο και πάμε τώρα να διπλασιάσουμε, έτσι. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ, αλλά κάνουμε μισά ποδαράκια πάλι, δηλαδή 1, 2, στον ίδιο πόντο. 3, 4 στον ίδιο πόντο. Το 5 και το 6 στον ίδιο πόντο. Το 7 και το 8 στον ίδιο πόντο. Το 9 και 10 μαζί. 11 και 12. 13 και 14. Και εδώ το 15 με το 16. Και έχουμε διπλασιάσει. Έχει λίγη τριχούλα, δεν πειράζει όμως, θα γίνει φανταστικό. Αξίζει τον κόπο. Λοιπόν, πάμε. Τώρα λοιπόν, όπως έχουμε μάθει, θα κάνουμε ένα μόνο του και 2 μαζί. Είμαστε στην τρίτη σειρούλα, έτσι. Λοιπόν, ένα μόνο του, άριχτα πάντα, και 2 μαζί. Ένα μόνο του και 2 μαζί. Ένα μόνο του και 2 μαζί.
Ένα μόνο του. 2 μαζί. Ένα μόνο του. Δεν μπήκαμε ακριβώς στην τρυπούλα. Να το. Ένα μόνο του. 2 μαζί. Ένα μόνο του. 2 μαζί. Το ίδιο. Λοιπόν, και τέλος ένα μόνο του και 2 μαζί στο ποντοδείκτη μας. Εάν δεν πέφτουν τα 2 μαζί στο ποντοδείκτη μας, έχουμε κάνει λάθος στη σειρά και ξαναξυλώνουμε μία σειρούλα για να βρούμε που έχουμε κάνει το λάθος μας, έτσι. Πρέπει να τελειώνουμε πάντα με άνοιγμα. Ωραία. Βάζουμε εδώ και πάμε τώρα στη σειρά που έχουμε 2 μόνατους και 2 μαζί. Δηλαδή 1, 2 μόνατους και 2 μαζί, επανάληψη αυτό το πράγμα μέχρι το τέλος της σειράς. Τελειώσαμε τα 2 μόνατους και 2 μαζί και πάμε τώρα στα 3 μόνατους. 1, 2, 3 μόνατους και 2 μαζί. Επαναλαμβάνουμε αυτό μέχρι το τέλος της σειράς μας, έτσι. 3 μόνατους, 2 μαζί. Και πάμε στα 4 μόνατους και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. Γύρω-γύρω επανάληψη, έτσι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα. Τα 4 επανάληψη, 4 και άνοιγμα γύρω-γύρω. Μετά θα πάμε στο 5 και άνοιγμα γύρω-γύρω. Και μετά θα πάμε στα 6 και 2 μαζί και άνοιγμα δηλαδή. 6 και 2 γύρω-γύρω. Και ανοίγω μόλις τελειώσουμε τα 6 για να κάνουμε τις ίσχυες σειρές. Έτσι. Λοιπόν, είμαστε στο 4, μου κάνετε το 5 και μου κάνετε και το 6. Λοιπόν, τελειώσαμε και το 6 και 2 μαζί. Τώρα λοιπόν βγάζουμε αυτό από εδώ, όπως έχουμε μάθει. Το βάζουμε εδώ, έτσι. Πιάνουμε τους 2 πόντους της αύξησης. Και κάνουμε 3 σειρές ίσχυες τώρα, έτσι. 3 σειρές ίσχυες. Χωρίς αυξήσεις, χωρίς τίποτα. 3 σειρές με όλους τους πόντους μας. Μόλις τελειώσουμε για τις 3 σειρές, ανοίγω για να αρχίσουμε τα κλεισίματα, έτσι, να τελειώσουμε τον περέτο. Έτοιμο, κάναμε και τις 3 σειρούλες, 1, 2, 3, έτσι. Φτάσαμε εδώ, τικ μέχρι πάνω, βγάζουμε τώρα αυτό, από εδώ που δεν το χρειαζόμαστε. Και το πάμε εδώ. Πόσες σειρούλες, σε πόσα ανοίγματα σταματήσαμε. Δεν σταματήσαμε στο 6 και 2 μαζί. Τώρα πάμε 6 και 2 κλείνω μαζί. Έτσι, λοιπόν, πάμε. 1, πάντα με μισά, έτσι, πάντα με μισά. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 μαζί. Μπαίνω, παίρνω, ξαναμπαίνω στο διπλανό και τα κλείνω μαζί. Πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά. Λοιπόν, 1, σφίγγουμε, 2, 3, 4, 5, 6 και κλείνουμε τα άλλα 2. Πώς τα κλείνουμε? Παίρνουμε, μπαίνουμε στο πρώτο, τραβάμε. Μπαίνουμε και στο δεύτερο, ξανατραβάμε. Έχουμε 4 στο βελονάκι μας, 4 κλωστούλες και τις κλείνουμε όλες μαζί. Έτσι, σφίγγουμε. Και στο επόμενο σφίγγουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορούλα μαζί. Παίρνουμε, μπαίνουμε στο επόμενο, μπαίνουμε και στο μεθεπόμενο.
Έχουμε 4 κλωστούλες, τις κλείνουμε όλες μαζί. Κλείσαμε. Και πάμε έτσι γύρω-γύρω μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Δηλαδή, πλέκουμε 6, κλείνουμε τους επόμενους 2. Πλέκουμε 6, κλείνουμε τους επόμενους 2. Έτσι. Λοιπόν, θα ανοίξω μόλις φτάσω στον ποντοδείκτη. Λοιπόν, τελειώσαμε τα εξάρια μας. 6 και κλείνω. 6 και κλείνω. Πάμε τώρα στα 5 και κλείνω. 1, 2, 3, 4, 5 και τα άλλα 2 μαζί. Δηλαδή, μπαίνουμε και στο επόμενο έχουμε 4 και τα κλείνουμε μαζί. Έτσι λοιπόν πάμε γύρω-γύρω. 5 και κλείσιμο. 5 και κλείσιμο. Τελειώσαμε το 5, κλείσαμε 5 και κλείνω, πάμε στο 4 και κοντεύουμε κορίτσια να τελειώσουμε τον μπερέτι σε 1 και αγόρια. 1, 2, 3, 4, παίρνω, μπαίνω, κρατάω, μπαίνω και στο επόμενο και κλείνω. Γύρω-γύρω έτσι, και ανοίγω μόλις φτάσουμε πάλι στον ποντοδείκτη. Κλείσαμε και από 4 λοιπόν και τελειώσαμε. Τώρα τι θα κάνουμε, τελευταία σειρά. Θα μπαίνουμε σε κάθε ένα μέσα και θα κάνουμε σφιχτά ένα άριχτο σε κάθε τρυπούλα. Αυτή είναι η τελευταία μας σειρά για να κάτσει καλά στο κεφαλάκι της, έτσι. Λοιπόν, ένα άριχτο σε κάθε τρυπούλα και ανοίγω για να κάνουμε το πομπόν. Τελειώσαμε, κάναμε και... Βλέπετε τι ωραίο που έγινε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο τώρα, κάνουμε ένα βουβό. Όπα, μη μας φύγει αυτό. Ένα βουβό. Λοιπόν, στο επόμενο ένα βουβό. Άντε να κάνουμε και εδώ άλλο ένα βουβό να το στερεώσουμε. Το κόβουμε. Και τελείωσε ο μπερές. Λοιπόν, πάμε να του φτιάξουμε τώρα. Το βάλουμε λίγο από μέσα. Πάμε να του φτιάξουμε τώρα το πομπόν του. Γιατί θα την κάνουμε κούκλα. Τη χιονάνθρωπίτσα μας. Λοιπόν, πάμε. Να το. Αυτό που θα κάνουμε τώρα. Τούτο εδώ, τη φουντίτσα. Λοιπόν, το κόβουμε. Αυτό που δεν χρειάζεται. Κόβουμε και... το κόψαμε. Ωραία, είμαστε κομπλέ. Πάμε τώρα να κάνουμε τη φουντίτσα μας. Θα αφήνουμε αυτό στην άκρη. Λοιπόν, περνάμε ένα κομματάκι νήμα στα δαχτυλάκια μας τα 2. 2 από εδώ και 2 από εκεί. Έτσι. Και αρχίζουμε τώρα να γυρίζουμε αυτό πάνω στα δαχτυλάκια μας. Όσο πιο φουντωτό θέλουμε να το κάνουμε το πομπόν μας, τόσο πιο πολλές στροφές κάνουμε στα δαχτυλάκια μας. Έτσι. Να το κάνουμε λίγο φουντωτό, γιατί και το καπελάκι της ο μπερεδάκος της είναι αρκετά μεγάλος. Πάμε, γυρίσουμε. Δεν έχω μετρήσει πόσος, αλλά να είναι παχουλό. Νομίζω καλό είναι εκεί. Θα μας γίνει αρκετά παχύ. Λοιπόν, το κλείνω. Το κόβουμε εδώ. Περνάμε αυτό. Εκεί. Και το δένουμε. Τώρα βέβαια με το ένα χέρι θα προσπαθήσω να το δέσω. Θα το δέσω που θα πάει. Για να το σφίξω λίγο γι' αυτό. Ωραία. Λοιπόν, βοηθάω και λίγο με το στόμα, παιδιά. Δεν γίνεται αλλιώς. Μακάρι να είχαμε 3 χέρια, αλλά δεν έχουμε. Λοιπόν, το σφίγγουμε. Το σφίγγουμε καλά όμως. Πολύ καλά. Και άλλη μια από εδώ. Τώρα που είναι εύκολο γιατί το έχουμε ήδη σφίξει. Εκεί. Γυρίζουμε ένα έτσι για να το σταθεροποιήσουμε. Πάντα για να κάνουμε τον κόμπο μας εύκολο. Γυρίζουμε λίγο. Λοιπόν, το περνάμε και αυτό από μέσα. Εκεί. Σφίγγουμε και τώρα πάμε γύρω γύρω και το κόβουμε. Όπου υπάρχει σπαγκάκι το κόβουμε. Πάμε και από εδώ. Αυτά τα σπαγκάκια, τα πιο μεγάλα, τα αφήνουμε γιατί θα τα χρειαστούμε.
Ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε αυτά τα δύο σπαγκάκια, τα κρατάμε στο χεράκι μας, κάνουμε ένα έτσι και αρχίζουμε τώρα να κουρεύουμε. Haircut. Εδώ. Μέχρι να δώσουμε το σχήμα μιας ωραίας φούντας. Σας το έχω ξαναδείξει αυτό το φουντάκι με το δάχτυλο, νομίζω, σε κάποιο άλλο βίντεο, νομίζω. Εάν θέλουμε να το κάνουμε πιο μικρό, το κουρεύουμε κι άλλο, έτσι. Να το κάνουμε λίγο μικρότερο. Ας το κάνουμε λίγο μικρότερο. Αν και τι μας πειράζει να είναι πιο μεγάλη φούντα του. Καλά είναι. Λοιπόν, του κάνουμε και μια έτσι. Ωραία, τελείωσε. Αυτό ήταν. Τραβάμε αυτά να φύγουν από εδώ. Ωραία, παίρνουμε το καπέλο και έχουμε δύο σπαγκάκια εδώ, έτσι. Βάζουμε από κάτω το βελονάκι στον κεντρικό τον πόντο μας, εδώ, και τραβάμε το ένα σπάγκο. Όποιον από τους δύο θέλουμε. Το βγάλαμε. Βάζουμε το βελονάκι δίπλα. Παίρνουμε τον άλλο σπάγκο, το μακρύ πάλι, έτσι, αυτόν, και τον περνάμε και αυτόν από κάτω. Τον περάσαμε. Τον περάσαμε. Λοιπόν, εκεί, καλά, και το δένουμε. Εκεί, γερά. Εκεί. Εντάξει. Να το. Δεν είναι πολύ ωραίος. Πάμε να το βάλουμε να δούμε. Να το βάλουμε. Πρέπει να μπαίνει σφινωμένος για να μας φεύγει. Κοιτάξτε εδώ ομορφιά, μωρέ. Κοιτάξτε εδώ ομορφιά. Δεν είναι υπέροχο. Κοίτα. Λοιπόν, είναι υπέροχη. Κοντεύουμε. Τώρα το μόνο που θέλω να μου κάνετε είναι να κάνουμε το κασκολάκι της. Οπότε δεν είναι. Κοίτα. Οι δυο τους τι όμορφοι που είναι. Άμα γίνει και αυτή θα γίνει κούκλα και αυτή. Τις βάλουμε το κασκόλ της, τις βάλουμε τα χεράκια της. Λοιπόν, μόνο κόψτε μου από όπου βρείτε κλαδάκια. Κόψτε μου 2 τόσα κλαδάκια, έτσι, για τα χεράκια, γιατί είναι από τη λεμονιά μου αυτά. Εσείς κόψτε από όπου βρείτε 2 κλαδάκια για να τους τα κολλήσουμε μετά για χεράκια, έτσι. Λοιπόν, έχετε μου τα έτοιμα γιατί θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε να τις κάνουμε το κασκόλ τώρα. Πάμε. Πήγαμε. Λοιπόν, θα μου βάλετε καμιά 70 πόντους και θα μου κάνετε μία σειρά ποδαράκια, έτσι. 70 πόντους και θα μου κάνετε μία σειρά ποδαράκια. Ετοιμάστε το και μετά, δηλαδή θα πάτε 70 πόντους, θα μου γυρίσετε με ποδαράκια και θα ανοίξω μετά, θα το έχω κάνει και εγώ, για να βάλουμε τα φουντάκια στην αρχή και στο τέλος του κασκόλ. Κοιτάξτε εδώ, έχουμε βάλει εδώ κάτι φουντάκια. Βλέπετε. Θα βάλουμε μετά τα φουντάκια. Ετοιμάστε με μένα το κασκολάκι και ανοίγω για να βάλουμε τα φουντάκια, έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε και το κασκόλ της. Πάμε τώρα να βάλουμε τα κρόσια. Λοιπόν, τι κάνουμε με τα κρόσια. Παίρνουμε λίγο από αυτό το ανοιγματάκι, το βάζουμε στα χεράκια μας, τα ανοίγουμε και κάνουμε 6 περιστροφές. 3, 4, 5, 6 περιστροφές, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε το ψαλιδάκι μας, κόβουμε εδώ και κόβουμε και κάτω. Ωραία. Παίρνουμε λοιπόν τώρα 2 νηματάκια, 3 νηματάκια, αφού έχουμε 6, λάθος, 3 νηματάκια εκεί και ερχόμαστε εδώ κάτω και τα περνάμε θηλίτσα. Δηλαδή τα περνάμε έτσι και από μέσα. Να το. Έγινε το ένα της κροσάκι. Αυτά τα αφήνουμε, δεν κακό να κρέμονται και αυτά, γιατί έτσι κι αλλιώς αυτό το κόψουμε μέχρι εδώ. Εκεί, οπότε είμαστε μια χαρά. Πάμε και από την άλλη. Άλλα 3.
Το διπλώνουμε στα 2. Πάμε στην από εδώ πλευρά. Βάζουμε πάλι το βελονάκι μας μέσα στον πρώτο πόντο. Εκεί. Το τραβάμε. Και το κάνουμε θηλίτσα πάλι. Το περνάμε από μέσα. Εκεί. Βάλαμε και το άλλο κροσάκι. Το κόψουμε και αυτό. Εκεί. Ωραία είναι. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε. Το περνάμε. Το αφήνουμε εδώ λίγο, έτσι. Και το περνάμε 2 φορές στο λεμουδάκι της. Έτσι. Να το. Οπότε τελείωσε και το κασκόλ της. Να το. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε τη μυτούλα ή να τις βάλουμε τα ματάκια πρώτα για να στεγνώνουν τα μάτια. Λοιπόν, τα ματάκια τι κάνουμε? Για να μπορούμε να τα βάλουμε εκεί που θέλουμε, τα βάζουμε με κόλλα. Δεν τα βάζουμε με το πίσω τους, αυτό που απομονώνει, τα βάζουμε με κολλίτσα. Βάζουμε λίγη κολλίτσα εδώ και πάμε να δούμε πού θα τα βάλουμε. Νομίζω ότι εκεί είναι καλά. Ωραία. Πάμε να βάλουμε και το άλλο τσιματάκι στην ίδια σειρά. Εκεί. Εδώ είναι καλά νομίζω. Νομίζω ότι είναι μια χαρά εκεί. Ωραία. Λοιπόν, ξέρετε τι άλλο θα κάνουμε? Θα τις κάνουμε το στοματάκι τώρα, για να μπορεί να στεγνώνει μέχρι να κάνουμε εμείς τη μυτούλα, έτσι. Λοιπόν, το στοματάκι, υπάρχει ένα υλικό. Εσείς μπορείτε να το κάνετε και με μαύρο νηματάκι, έτσι, το στοματάκι της. Υπάρχει όμως ένα υλικό το οποίο λέγεται γομοποίηση και αυτό τι κάνει? Αυτό το βάζουμε συνήθως κάτω από παπουτσάκια για να μην γλιστράνε. Εγώ όμως το χρησιμοποιώ, να, όπως εδώ σε αυτό, το έχω χρησιμοποιήσει για να κάνω αυτά εδώ, γιατί αυτό δεν φεύγει, γίνεται σαν γόμα. Οπότε είναι ευκολία. Εσείς αν θέλετε βέβαια μπορείτε να το κάνετε με νήμα. Λοιπόν, και για να το κάνω ακριβώς, θα το κάνω, μην βλέπετε ότι είναι γκρι, μόλις γίνει στεγνώσει γίνεται μαύρο. Εκεί δεν είναι όμορφη. Να παίξουμε και εμείς σαν παιδάκια. Ωραία. Πάμε να τις κάνουμε και τα φρυδάκια της. Ωραία. Και μας έχει μείνει τώρα η μυτούλα της. Έτσι. Λοιπόν, αφήνουμε αυτά εδώ. Να στεγνώσει. Λοιπόν, και πάμε τώρα να τις βάλουμε τα χεράκια της. Πάλι με κολλίτσα, εδώ στα πλάγια. Θέλει μπόλικη κολλίτσα εδώ. Να σταθεί. Και από την άλλη, και εγώ τι θα κάνω τώρα? Θα κλείσω λίγο το βίντεο και θα περιμένω να μου στεγνώσουν λίγο τα χεράκια, γιατί είναι λίγο ζώρικο μέχρι να στεγνώσει, έτσι. Λοιπόν, εδώ, επάνω τις κολλάμε τα χεράκια. Αλλά θα τα κρατήσω λίγο εγώ μέχρι να κολλήσουν και θα ανοίξω το βίντεο μόλις κολλήσουν, έτσι. Λοιπόν, τα αφήσαμε να στεγνώσουν τα χεράκια εδώ δίπλα μου και πάμε να φτιάξουμε τη μυτούλα. Στη μυτούλα κάνουμε τη μαγική θηλίτσα και κάνουμε μέσα 4. Λοιπόν, και εδώ δεν κάνουμε πλέον τίποτα άλλο, παρασφίγγουμε αυτό, το σφίγγουμε, πάμε εδώ και περιστροφικά πλέκουμε τα 4. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό κάτω, λοιπόν, πάμε εδώ και αρχίζουμε περιστροφικά να πλέκουμε τα 4. 1, 2,
Είναι λίγο αυτό, έτσι. Αλλά δεν θα κάνουμε πολλές σειρούλες, 4-5 σειρούλες θα κάνουμε, σαν να δημιουργηθεί η μυτούλα, έτσι. Γύρω-γύρω. Προσεκτικά, Λοιπόν, το γυρνάμε λίγο με το ψαλιδάκι μας ή με κάτι, για να βγει από την καλή μεριά, για να μπορεί να σας... Βλέπετε? Να το. Για να μπορείτε να το πλέξετε πιο εύκολα. Κόβουμε και αυτό για να μην μας ενοχλεί. Ένα λεπτό να το κόψουμε και αυτό. Εκεί. Και πάμε να συνεχίσουμε. Γύρω, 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 γύρω. Να τους. Έτσι φαίνονται καλύτερα οι πόντι του, βλέπετε. Να το. Είναι λίγο λεπτοδουλίτσα. Αλλά αξίζει τον κόπο, 3-4 σειρούλες είναι. Θα βασανιστούμε λιγάκι, δεν πειράζει. Είναι το τέλος πια. Λοιπόν, γύρω-γύρω. 5 σειρούλες θέλουμε. Νομίζω ότι πιο μεγάλη μυτούλα δεν έχει. Όχι, μια χαρά είναι. Πάμε να το στερεώσουμε εδώ. Εκεί. Ωραία, το κόβουμε. Το τραβάμε. Βάζουμε αυτό μέσα και το τραβάμε αυτό να μπει μέσα. Ωραία, το κόβουμε. Πάμε να κολλήσουμε και τη μυτούλα της και τελειώσαμε. Λοιπόν, εδώ αρκετή κολλήτσα και πάμε να τη βάλουμε εδώ. Το κρατάμε. Λίγο, δεν θέλει πολλή ώρα. Το κρατάμε για να στεγνώσει και αυτό. Και είναι έτοιμη η κουκλίτσα μας. Απλώς θα την αφήσουμε 1-2 λεπτάκια να κολλήσει η μύτη. Τα χεράκια κολλήσανε. Τα χεράκια σας είπα ότι είναι κλαδάκια από τη λεμονιά, έτσι. Ή από οτιδήποτε άλλο δέντρο. Εκεί. Είναι κούκλα. Αλλά θα περιμένουμε 1-2 λεπτά να στεγνώσει για να το σηκώσω μετά επάνω να τη δείτε, έτσι. Λοιπόν, κλείνω και ανοίγω σε 2 λεπτάκια. Λοιπόν, κόλλησε η μύτη μας, έχουν κολλήσει και τα χεράκια μας και είμαστε έτοιμοι. Πάμε να τη δούμε. Δεν είναι υπέροχη, Δεν είναι κούκλα, είχε ανθρωπίτσα μας. Να το ζεύγος. Ορίστε. Είναι πολύ όμορφα και τα δύο, βρε παιδιά. Αυτό είναι ένα υπέροχο δωράκι και για παιδιά αλλά και για μεγάλους. Δηλαδή το γεμίζουμε καραμελίτσες. Τώρα εδώ τις φάγαμε τις υπόλοιπες, έχουν μείνει μόνο 2. Αλλά άμα το γεμίσουμε με καραμέλες ή με σοκολατάκια μικρά, είναι υπέροχο δώρο, έτσι. Πιστεύω να σας άρεσε. Θα υπάρχει το kit μέσα στο site μας. Θα περιέχονται τα πάντα. Από εδώ θα σας βάλω εγώ λίγο για να μπορέσετε να κάνετε τη μυτούλα. Θα σας βάλω λίγο νηματάκι. Δεν θα είναι ολόκληρο το, πώς το λένε, όλο αυτό το τζιν. Θα σας βάλω λίγο όσο χρειάζεται για τη μυτούλα. Θα υπάρχει ένα τέτοιο, το τζιν, το λευκό, το κρυσταλλάκι, αναλόγως τι χρώμα θέλετε κρυσταλλάκι, γιατί μπορεί να θέλετε να το κάνετε μοβ το καπελάκι ή κόκκινο, έτσι. Ή αυτό, ξέρω εγώ, μπορεί να θέλετε να το κάνετε πράσινο ή γκρι. Έχει πολύ ωραία χρώματα σε κρίσταλ. Μπέστε μέσα να διαλέξετε και θα σας έρθει το kit έτοιμο, εκτός από τη γυάλα. Η γυάλα είναι του μελιού, αυτά που παίρνουμε το μέλι του 1 κιλού. Είναι στάνταρ τα βάζα, αυτά που είναι για το μέλι του 1 κιλού. Μπορείτε να το βρείτε και χωρίς μέλι, φυσικά σε μαγαζιά που πουλάνε βαζάκια.
Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε το βίντεο. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Θα μου γράψετε για κάνα σχόλιο από κάτω, γιατί τα διαβάζω. Σας είπα 6 ώρα το πρωί και μου φτιάχνετε όλη τη μέρα. Πίνω τον καφέ μαζί σας κάθε πρωί, να ξέρετε. Γιατί εγώ 7 η ώρα είμαι στο μαγαζί. 6 ώρα είμαι στο σπίτι, πίνω το καφέ μου. Και 7 η ώρα είμαι στο μαγαζί και πίνω το δεύτερο καφέ μου. Λοιπόν, το δεύτερο καφέ μου, να ξέρετε, τον πίνουμε παρέα. Στις 6 ώρα όμως που πήρα τον πρώτο, διαβάζω και τα μηνύματά σας. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά, να έρθουν αυτές οι Άγιες μέρες να φέρουν αγάπη στην ψυχή μας και αγάπη στον συνάνθρωπό μας. Λοιπόν, από μένα φιλιά πολλά.